Έλα, έλα! Γεννημένος! Εκεί βλέπεις όταν βγαίνεις. Αυτό εδώ είναι το γεφύρι της Πλάκας. Είναι το μεγαλύτερο τοξωτό γεφύρι σε όλα τα Βαλκάνια. Έχει 40 μέτρα πλάτος και 20 μέτρα ύψος. Και είναι φτιαγμένο από την ίδια πέτρα από την περιοχή. Ανάμεσα από πέτρα δεν βάζανε συνθετικό υλικό, ήταν σκέτο άμμος από το ποτάμι και παίρνανε και κρόκους αυγών, ασπράδι μάλλον αυγών, το ανακατεύανε και το κάνανε σαν μείγμα. Ακριβώς αριστερά είναι το παλιό τελωνείο που είναι και τα σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας, το 12-13 που είναι απελευθέρωση, και έχει μείνει ένα παλιό κτίριο εκ των οποίων το έχουν δημιουργήσει σε καφενείο τώρα για να το ανοίξουν και θα έχει κάποια εκθέματα από παλιές φωτογραφίες από την τότε περιοχή, από την τότε εποχή. Και αυτό στον πόλεμο έχει περάσει ο Βίδα του 40, έχει περάσει ο Βίδα από την πλευρά την αριστερή, έχει τρυπήσει τη γέφυρα, έχει τρύπα στη μέση του σχεδόν και δεν έπεσε κανένα σημείο του. Απλά έχει περάσει μόνο τρύπα. Και από κάτω που θα περάσουμε θα το δούμε, έχει τσιμέντο, εκ των οποίων το έχουν καλύψει τώρα πρόσφατα με μια μικρή ανεπαλαίωση που κάνανε και στο κτίριο και σε κάποια σημεία στη γέφυρα. Αυτό είναι το πώς τα σύνορα ακριβώς. Από τη γέφυρα και πάνω που κάναμε στο ράφτινγκ ήταν η Τουρκία και από τη γέφυρα κάτω Ελλάδα. Μετά τη συνέχεια τη γέφυρα θα σταματήσουμε. Βλέπετε από κάτω έχει ένα σημείο που έχει τσιμέντο. Σε εκείνο το σημείο έχει περάσει ο Βίδα, έχει τρυπήσει τη γέφυρα